Γιατρέ μου, είναι ασφαλείς οι ουσίες που έχουν μέσα τα εμβόλια? Άκουσα ότι π.χ. ο υδράργυρος ή το αλουμίνιο περιέχονται σε πάρα πολλά εμβόλια. Λοιπόν, όντως τα εμβόλια περιέχουν διάφορες ουσίες. Υδράργυρο βέβαια δεν περιέχουν πλέον. Περιείχαν παλιά, παρόλο που δεν φάνηκε να υπάρχει κάποια σοβαρή παρενέργεια ή επιδράση από τον υδράργυρο. Ούτως ή άλλως, οι ποσότητες που περιέχουν τα εμβόλια είναι απειροελάχιστες. Ξέρετε, πολλά πράγματα στη ζωή μας, όταν τα παίρνουμε σε μικρές δόσεις, δεν προκαλούν ασθένειες ή βλάβες στον οργανισμό. Αν τα παίρνουμε σε μεγάλες ποσότητες, μπορεί. Ο υδράργυρος που υπήρχε στα εμβόλια με τη μορφή θειομερσάλης, ένα σύμπλοκο στοιχείο του υδραργύρου, το χρησιμοποιούσαν στα εμβόλια που υπήρχαν παλαιότερα, που ήταν πολλαπλών δόσεων, και ο ρόλος του ήταν να μην μολύνονται τα φιαλίδια των εμβολίων, γιατί έμπαινε και έβγαινε βελόνα στο φιαλίδιο πολλές φορές. Οπότε με τους χειρισμούς αυτούς μπορούσε να μολυθεί. Ο υδράργυρος έπαιζε αυτό το ρόλο, να τα κρατά στήρα, ούτως ώστε να μην μολυθούν και να προκαλέσουν παρενέργειες στα παιδιά που έπαιρναν ή στους ανθρώπους που έπαιρναν τα εμβόλια. Σήμερα, επειδή τα εμβόλια όλα είναι μονές δόσεις, δεν χρειάζεται το υδράργυρος, άρα δεν υπάρχει στα εμβόλια. Το αλουμίνιο, ο λόγος που υπάρχει μέσα στα εμβόλια είναι γιατί αυξάνει την ανοσογονική απάντηση των εμβολίων. Δηλαδή, αν δεν μπει το αλουμίνιο, η απάντηση του οργανισμού στο εμβόλιο θα είναι πολύ μικρή. Τώρα, ο φόβος του αλουμινίου υπάρχει γιατί γράφεται στο διαδίκτυο από διάφορους επιτίδιους. Όμως, δεν λένε όλη την αλήθεια, διότι το αλουμίνιο που υπάρχει στα εμβόλια, η ποσότητα του, αν κάποιο παιδί λάβει όλα τα εμβόλια μαζί, είναι πολύ μικρότερη από το αλουμίνιο που παίρνει κάποιο παιδί με τον μητρικό θυλασμό. Και είναι ακόμα πολύ μικρότερο αν ένα παιδί παίρνει γάλα σε μορφή σκόνης, σε μορφή φόρμουλας. Το δηλητήριο έχει να κάνει με τη δόση. Τόσο μικρή ποσότητα αλουμινίου δεν πρόκειται να προκαλέσει οποιαδήποτε βλάβη. Είναι όπως το παράδειγμα με τις πατάτες. Οι πατάτες περιέχουν μια ουσία που λέγεται σολανίνη, η οποία σε μικρές ποσότητες, αυτές που τρώμε, δηλαδή αν φας μια πατάτα, 2 πατάτες, 5 πατάτες, δεν θα πάθεις τίποτα. Αν φας όμως ένα φορτηγό πατάτες, μπορεί να πεθάνει κάποιος από το δηλητήριο αυτό. Δεν πρόκειται να συμβεί αυτό το πράγμα, όπως δεν πρόκειται να συμβεί με το αλουμίνιο που είναι στα εμβόλια.